Ναι, αλλά βάσεις ρε. Τι. Μίτσο, πάλι αυτό το πράγμα, είδες που σου λέω. Αυτό το πράγμα σου λέω πάλι. Έχεις την μπάλα δίπλα σου και του βγάζεις διεκδικήσιμη πάσα πάλι, του σκοτώνει. Ρε Μπασαγιάννης, είσαι καλά σήμερα ρε. Καλά σε κάνει. Καλά σε κάνει και σε σμπρώχνει. Γιατί δεν του λες, θα σε αφήσει, του βάλεις. Φωτή. Σήκω λίγο. Να καθίσω να βγάλω. Σήκω λίγο ρε. Αυτός τους μπρόχνει, αυτός κάθεται και πέφτει κάτω. Τι θες. Δεν σένα. Σένα είπα. Και δεν σου πάω στην πλάτη, θες. Άντε ρε. Μα το πότε έχει βγει μπροστά μου, βλέπουμε. Δημήτρη! Ρε Δημήτρη! Έτσι σου φωνάζει. Σακιαρίου! Μπροστά παίξει λέω ρε. Σε πώς κρυμπείς. Μικρός.